Γεια σας. Εδώ έχουμε ένα νέο αναδιπλούμενο ηλεκτρικό ποδήλατο. Το συγκεκριμένο αναδιπλώνει εδώ στη μέση, αναδίπλωση, και αναδιπλώνει και το τιμόνι πέφτοντας προς τα κάτω. Επίσης το τιμόνι ρυθμίζει ως προς το ύψος και ως προς την κλίση. Διαθέτει δύο τροχούς 16 ιτζών με δύο δισκόφρενα εμπρός και πίσω. Ένα πολυχρηστικό στάν, το οποίο είναι γωνία για να έχει πολύ καλύτερη σταθερότητα. Τα πεντάλ είναι και αυτά αναδιπλούμενα. Διαθέτει 6 ταχύτητες, οι οποίες είναι σημάνω, και πατώντας αυτό το διακόπτη διαδοχικά ανεβάζουμε ταχύτητα και πατώντας ακριβώς αυτόν μειώνουμε ταχύτητα. Η σέλα του είναι ανατομική. Διαθέτει μοτέρ 250 βατ. Η μπαταρία του είναι αποσπόμενη 36 βολτ 7,8 αμπέρ. Έχει το πλεονέκτημα ότι εκτός του ότι η μπαταρία του είναι αποσπόμενη, στο συγκεκριμένο πακέτο περιλαμβάνεται και δεύτερη μπαταρία. Σύμφωνα με τον κατασκευαστή, μόνο με την μπαταρία μπορούμε να διανύσουμε 30 χιλιόμετρα. Που σημαίνει ότι από τη στιγμή που έχουμε δύο μπαταρίες μπορούμε να διανύσουμε 60 χιλιόμετρα. Το κλειδί είναι σαν ασφάλεια για την μπαταρία. Φέρουμε το καλωδιάκι της τροφοδοσίας και πιέζοντας προς τα πάνω αφαιρούμε την μπαταρία, η οποία έχει μία ακόμα ιδιαιτερότητα. Εδώ υπάρχει μία θύρα USB, που σημαίνει ότι μπορούμε να φορτίσουμε οποιαδήποτε κινητή συσκευή ή οτιδήποτε άλλο. Έχουμε δηλαδή ένα power bank. Είναι πολύ θετικό. Φέροντας το κλειδί δεν μπορεί η μπαταρία να αφαιρεθεί πάνω από το ποδήλατο. Για να το ενεργοποιήσουμε πατάμε παρατεταμένα το μπουτόν, μας δείχνει την ένδειξη των μπαταριών, και πατώντας άλλη μία φορά αλλάζουν παλέντ, παλόμενα. Πατώντας άλλη μία φορά
ανάβουν κατά αυτό το στυλ. Ενεργοποιήσουμε το display. Ποιοτικά είναι πάρα πολύ καλό. Είναι πολύ βολικό και από τη στιγμή που είναι και αναδιπλούμενο μπορεί να μπει και να μεταφερθεί οπουδήποτε. Εδώ βλέπουμε πατώντας οποιοδήποτε φρένο ανάβει η ένδειξη του stop. Και πατώντας μία φορά παρατεταμένα λίγο το πάνω μπουτόν ενεργοποιείται το μπροστινό LED φως. Θα ακολουθήσουν και κάποια βίντεο στην κινήση, να το δούμε και στην πράξη. Μέχρι τότε σας ευχαριστώ πάρα πολύ και καλή συνέχεια.